Η ιδέα πάντα ήταν ένα πληροφοριακό σύστημα το οποίο θα εμπλέκει όλη τη σχολική κοινότητα. Δηλαδή, μαθητές, γονείς, καθηγητές, διεύθυνση του σχολείου, όλοι να μπορούν μέσα σε αυτό να ενημερώνονται, να επικοινωνούν και να πραγματοποιούν τις εργασίες τους, ο καθένας τις δικές του και με βάση τις ανάγκες του για τη σωστή λειτουργία του σχολείου όταν μιλάμε για τους καθηγητές. Η ανταπόκριση της εκπαιδευτικής κοινότητας μέχρι στιγμής και για την ευρύτερη περιοχή του Αγίου Νικολάου, αλλά και όχι μόνο. Η αλήθεια είναι ότι στους καθηγητές, αλλά και γενικά στον κόσμο, υπάρχει ένα μεγάλο ποσοστό, ας το πούμε, τεχνοφοβικών συναδέλφων. Όμως, όταν εισαχθεί το σύστημα και το χρησιμοποιήσουν, θα δουν πραγματικά την αξία όλου του πράγματος, την ευκολία που προσφέρει, την ενημέρωση και όλες τις δυνατότητες και τελικά η εμπειρία έδειξε ότι το αποδέχονται και το υποστηρίζουν ακόμα και αυτοί που ήταν επιφυλακτικοί στην αρχή. Και τα μελλοντικά πλάνα για το Σύσυφο. Ναι, ο σκοπός είναι ο Σύσυφος να μπει σε όσο το δυνατόν περισσότερα σχολεία, να προταθεί ως καλή πρακτική και εν τέλει να δημιουργηθεί μια κοινότητα εκπαιδευτικών προγραμματιστών που θα το αγκαλιάσει, θα το εξελίξει και θα το υποστηρίξει μέσα στα σχολεία, ώστε να βοηθηθούν όσο γίνεται περισσότερα σχολεία στην Ελλάδα από τη λειτουργία ενός τέτοιου συστήματος. Το οποίο είναι ανοιχτό, ελεύθερο. Είναι ένα ελεύθερο λογισμικό, δηλαδή είναι δωρεάν, δεν χρειάζεται το σχολείο να πληρώσει τίποτα και είναι και ανοιχτό, δηλαδή ο κώδικας του δίνεται και έτσι μπορεί το κάθε σχολείο να το τροποποιήσει σύμφωνα με τις δικές του ανάγκες.